Μαλάκα, δεν σε βλέπω. Το έχεις κάνει, κύριε, εκεί πέρα στο τηλέφωνο. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, δεύτερο challenge. Όπως βλέπετε, ψαρεματάκι. Πού είσαι, πάνω η κάμερα. Τι κάνει. Δεύτερος Χρήστος. Τέλος πάντων. Δεύτερο challenge, ψάρεμα. Τα καβούρια μάλλον θα αργήσουν για την ώρα. Δεν έχουμε τίποτα. Στο πρώτο επεισόδιο, όποιος δεν το είδε ή το έχει χάσει, κερδίζω 4-3. Και κέρδισε. Κερδίζω 4-3. Έκλεψε και κέρδισε. Εγώ ένα πράγμα έχω να σου πω. Κλαίει ήδη από τώρα. Έχω ένα πράγμα να σου πω και σήμερα θα κερδίσω. Θα σε κερδίσω και θα σε κάνω, θα σε ράνω, πήρα αυτό, Λοιπόν, έφερα εκείνο και Μην κλαίγεσαι. Λοιπόν, τα ρουλ που έχουμε βάλει, να πούμε τα ρουλ. Έχουμε μέχρι 2 καλάμια, μπετονιές, ό,τι θέλουμε. Δηλαδή ο maximum εξοπλισμός είναι μέχρι 2 πράγματα. Δεν μπορούμε να βάλουμε παραπάνω. Τι άλλο είχαμε βάλει? Δεν μπορούμε, το δεύτερο rule, δεν μπορούμε να πειράξουμε τον εξοπλισμό του αντιπάλου μας. Εννοείται. Και το τρίτο, βάλαμε κανένα Ό,τι είχαμε πει για τα δολώματα, έχουμε ένα κοινό δόλωμα και ο καθένας μπορεί να φέρει ό,τι άλλο θέλει. Εγώ δεν έφερα, τώρα κάποιος άλλος μπορεί και να έφερε. Εγώ μπορεί και να έφερα λίγο δικό. Μετά κατά τα άλλα εγώ κλέβω, εντάξει. Φέρεις, δεν σε πάω να πάρεις. Δεν χρειάζεται. Εντάξει. Εγώ και χωρίς δόλωμα πετάω και πιάνω. Πετάει και φτάνει δίκαιο. Λοιπόν, χρόνο αλήθεια μέχρι να βαρεθούμε. Δεν έχουμε όπως την προηγούμενη φορά, έτσι. Τώρα δεν έχουμε. Τέλεια. Μετά να πιάσουμε ένα ψάρι, θα μας φάει ένα 5ωρο. Δεν πειράζει. Μπορεί να τελειώσει το βίντεο. Ξεκινάμε. Λοιπόν, ετοιμάζουμε εδώ το φως μας πρώτο και κύριο πριν τα καλάμια μας. Γιατί χωρίς φως δεν μπορούμε να δολώσουμε. Και ποτέ δεν έχουμε φως εμείς, είναι γνωστό αυτό. Πάντα ψάχνουμε το φεγγάρι, όταν έχει φεγγάρι ψαρεύουμε. Και βγάζουμε τις μπετονιές μας. Έχουμε φέρει και καινούργια βαρύδια για να μας λέει ο κύριος από εκεί πέρα ότι το κλέβουμε και ζητάμε βαρύδια. Εγώ ένα πράγμα θα πω. Εδώ special καινούργια. Επίτηδες πήρε τα βαρύδια για να μην μου ζητήσει βαρύδια, ώστε να έχει το άλοφι ότι να μην μου δώσει το δόλωμά του. Αλλά εγώ να σου πω κάτι, δεν το χρειάζεται. Το δόλωμα το πήραμε. Ωραία, ετοιμάζουμε τις μπετονιές μας. Πολύ έχουμε, θα μας αρέσει εγώ. Εντάξει, το πήραμε, εντάξει, πολύ καλά. Εν εντάξει, όσοι ετοιμάζει αυτό, εγώ χαλαρά, βλέπετε, δεν αγχώνομαι. Ούτε εγώ αγχώνομαι. Πάω να βγάλω την καρεκλίτσα μου και μετά θα τα ετοιμάσω. Όχι, θα τα ετοιμάσω πρώτα, μετά θα βγάλω την καρεκλίτσα. Δεν τα μέσα να υπάρχει. Κάνε τι να κάνεις. Μέσα να υπάρχει. Το βαρύδιο βάλαμε. Θα ξεκινήσουμε με το δόλωμα το κοινό. Για να μην λέει ότι κλέβουμε από την αρχή. Το βαρύδιο το βάλαμε. Πού είναι το δόλωμα? Μην πιάσεις. Δεν έχει τέτοια. Έλα, πάρτε. Βάλτε το εδώ. Έφερα και μαχαίρι. Έφερα και μαχαίρι. Περίμενε. Το δόλωμα στη μέση. Δείτε, το δόλωμα στη μέση. Εδώ αυτός είναι εκεί, το δόλωμα στη μέση. Δεν έχει δόλωμα. Φυσικά και στην άκρη να είναι, δεν είναι το. Εδώ. Και έχω πάρει και διπλό, Διπλό. Αν να πούμε το καμεραμάν πίσω είναι ο Λάμπης, έτσι. Και όσοι ξέρουν. Δεν χρειάζεται να πω τίποτα παραπάνω. Όπα! Να το μόλις είπαμε Λάμπης. Κάτσε, να ανοίξω κι εγώ παράλληλα τα δικά μου. Δίπλα εδώ σε σένα. Να νιώθεις την αναπνοή μου. Γυαλίζει το βαρύδιο. Γυαλίζει. Σήμερα έχουμε διαφορετικό σκουλίκι από τις άλλες φορές, πολύ κοντά. Αν είχατε τις άλλες φορές, θα ξέρετε. Κολυμπέτο. Ναι, κολυμπά. Ζωντανό, τόσο φρέσκο. Τέλεια, είμαστε. Όλος έφερε υποτίθεται φακό. Τελειώνει η μπαταρία, έλα. Θέλει να πάω του. Έλα, Χριστό. Δεν κάνεις. Κάτι κάνει. Πρέπει να το πεις. Δεν κάνεις, είσαι κατάλληλος. Πρέπει να το πεις. Τώρα να ποια ήταν τα δικά σου, θυμάσαι. Το πορτοκάλι ήταν σίγουρα. Ποια ένα έβαλα μόνο. Ένα έβαλα μόνο. Ένα έβαλα μόνο. Ένα έβαλες. Ναι.
Θα τα κόψεις, Δεν τα κόψω. Εσύ είπα τη φωνή μου, χαλιά. Δεν θα σου κάνω μήνυση περιβαλλοντικά δικαιώματα. Σήμερα έδειξα κιόλας τις καινούργιες γειτονιές. Ζωντανό ρε. Λοιπόν, έχω 2 καρούλια. Προσφέρω να σου δώσω χωρίς αφαίρεση point. Επειδή είμαι καλός άνθρωπος και επειδή έτσι κι αλλιώς θα κερδίσω, Ναι. και ξέρεις, όταν κερδίζω και προσφέρω στον αντίπαλό μου, νιώθω μια διπλή νίκη, μια μεγαλύτερη ικανοποίηση. Όχι, εντάξει, ακόμα είμαι καλά. Θα κρατήσω τα δικά μου για λίγο. Εγώ προσφέρθηκα. Τώρα από εκεί και Τώρα πέρα. το καινούργιο το βαρύδιο είναι στάλ αυτή τη στιγμή. Α, κατάλαβα. Έφυγε Λοιπόν, μαγκές. και το πρώτο πέταγμα. Ανοίγω και τη δεύτερη καρέκλα. Μέχρι να ετοιμάσει. Εγώ το δεύτερο καλάμι ακόμα δεν θα το ετοιμάσω. Θα δούμε εγώ πώς πάει η φάση. Και θα αφήσουμε και λίγο και το λάμπι να ψαρέψει. Γιατί και αυτός κρίμα είναι. Τώρα είναι κρίμα, Δεν είσαι ρε φίλε. Δεν θες να ψαρέψεις. Εννοείται. Γιατί ήρθα. Ωραία. Έλα. Ετοίμασα και καρέκλα. Θα έχεις όλα. Ξεκίνα. Πάντα να έχεις χρονόμετρο να κρατάει. Κρατάει χρονόμετρο. Αυτό πώς είναι. Καλό είναι, ρε. Ωρε μάκα. Τι τσιπούρα είναι. Κάτσε μη σε πιάσει το πάνω το εγκίστρι. Έχω κι άλλο εγκίστρι. Όχι, δεν έχει άλλο. Ωρε μαλάκα, καλό. Πιο πάνω είναι. Ωρε μαλάκα, δυνατό. Μπράβο. Πρώτο, μπαμπαμ, έτσι. Εγώ σου είπα να βγάλω τελείως. Το μεταξύ. Όχι έτσι, ποτέ έτσι, ποτέ έτσι. Έτσι. Εν τω μεταξύ, η φάση χτυπάει το κουδουνάκι, τραβάω και το νιώθω. Και μετά τραβάω και χαλαρώνει. Και λέω, πάει. Μου φύγε, λέω. Τελείωσε. Μετά ξανατραβάω και το νιώθω βαρύ. Το νιώθω βαρύ και λέω, βρελές. Και είναι μεγάλο, είναι ωραίο. Μικρό, αλλά. Εντάξει, πάει. Μετράει. Ωραίο, ωραίο. Ωραίο είναι. Να πούμε λίγο κάτι. Το σκορ, οτιδήποτε και αν πιάσουμε, εφόσον το βγάλουμε, μετράει κανονικά. Εντάξει, τα μικρά θα αφήσουμε μέσα στη θάλασσα, αλλά δεν παίζει ρόλο. Από την ώρα που πιάνει είναι πόντο. Οπότε 1-1 για την ώρα. Πώς είναι λίγο βάρη, κάνει κάτι, αλλά. Τι τραβάει. Όχι, κάτι. Πάμε, για πάμε. Για να δούμε. Μόνο μη φύγει. Πάλι μικρό, αλλά καλό. Μετράει, το παίρνουμε. Εντάξει, τίμη. Μπορεί λίγο πιο μικρό. Ναι. Τώρα πολύ κουνιάσεις εσύ. Εντάξει. 2-1 δηλαδή. Λάμπη, ήρθε η ώρα. Βγάλουμε δεύτερο καλά. Μπήσε το άλλο καλά. Μπάσει να φτάσει. Θα δώσω εγώ και μετά κάνεις και καλά. Τίμιο. 2-2 λοιπόν. Την κοροϊδεύουμε ρε μαλάκα. Και αυτό καλό Καλό. Μα μας ήταν καλά ρε πως. Ναι, τι γίνει. Ο έμπρος του ψαρά φαίνεται. Μου το φάγανε. Κοιτά το μέγεθος, άρε, να σου δώσω ρε πονηρέ. 2-2 λοιπόν. Άσε
αφήσει τον κόσμο να πιστεύει ότι είσαι καλά ψαράς. Άσε ρε πόνι ρε, άσε τι λέει. Λοιπόν, Λαμπή, Για πες. αφήνεις κάμερα, τον βγάζεις, ξέρεις. Βγάζουμε και βίντεο, βγάζουμε και ψάρια, εσύ. Εννοείται, όπα. Θα σε φάω μου. Ωπω, κοίτα τι έπιασε. Χάνει τώρα. Τι χάνω, δεν. Άσε ρε. Δεν είναι, Τώρα. Και αν μετρήσουμε και τα ψάρια, βάσει μεγέθους, δεν σε Εντάξει. παίρνει. Βάσει με γεύση το μόνο δεν είναι κάπου. Και προχθές που μιλούσαμε, τον είπα να το πάμε, δηλαδή ένα ψάρεμα πιάσει ένα point ή να το πάμε βάσει γραμμαρίων. Παράδειγμα 100 γραμμάρια θα είναι και ένα point. Πώς δεν το έκανα, πώς... Έπρεπε να το κλείσει έτσι. Κοίτα, εγώ πάντως κοίτα. Α, μυρίζω φόβο ότι θα χάσει πάλι. Η ψαρίλα είναι που ψάρια. Ναι, αφού είσαι ψάρι, είσαι ψάρι. Ψαρούκλες φεύγει. Ψάρι είσαι. Άσε ρε. Φοβάται τώρα γιατί έχω βγάλει εδώ το σκάο του, αλλά δεν βλέπω να βλέπω. Έβγαλε και την γαρίδα. Να το πούμε αυτό. Έβγαλε και την γαρίδα. Και πάλι δεν μπορεί να πιάσει ψάρια που πιάνω εγώ. Αυτά που έπιασε. Είσαι και τα δόντια για μεζεδάκια με τσίπουρο. Αν δεν είχαμε τον διαγωνισμό, Εν τω μεταξύ. αν το είχα φέρει εγώ εξοπλισμό εδώ πέρα. Ναι, ξέρουμε. Θα πιάναμε εδώ ό,τι ψάρια της θάλασσας. Ναι. Πάντα αυτό λες ρε. Πάντα θα φέρω εξοπλισμό, τι κάνει, φέρει μια μπετονιά, τελείωσε. Και έχω φέρει ολόκληρο σπίτι έφερα ρε. Να πας σε μαγαζί λιγότερα πράγματα θα έχει. Δεν χρειάζεται να φέρεις όλο το σπίτι για να πιάσεις ψάρια. Γι' αυτό δεν πιάνει. Πρέπει να φέρεις σωστό εξοπλισμό. Γι' αυτό δεν έπιασε. Γι' αυτό δεν έπιασε. Τι είναι, τι ψάρια. Ναι, τι ψάρια μου. Τι σου πάθεις, μεγάλη μικρά, σου να κάσεις. Τα δύο σου ψάρια είναι ίσο με ένα δικό μου. Ήθελα να σου βγάλω 8 με μια φορά. Εγώ σου λέω θα χάσει. Και το έβγαλε και το δεύτερο το καλάμι. Το έβγαλα. Με ένα είναι. Γιατί, Το έβγαλε, αφού έτσι κι αλλιώς. σε όλη καριέρα δεν έχει ψάρια. Τα πιάσα μόνο. Μόνος παίζω. Πώς πριν τον έβγαλα. Κάτσε τώρα, θα χτυπήσει το καμπανάκι. Περίμενε. Κάνει καμπάνι στην πάνη. Θα χτυπήσει το καμπάνι. Όπως λέμε, κάντε γραφή ή πώς, για πες το. Subscribe. Αυτό Και και καμπανάκι. μετά καμπανάκι. Θα χτυπήσει οι καμπάνες. Κοίτα, πιάσει τίποτα. Ω, πιάνει. Σαβωτάζ αυτό. Σαβωτάζ. Α, sorry, ναι, όντως ισχύει, είπαμε. Θα το φερέσουμε ένα point. Ναι. Κοίτα, Αν κάναμε live θα ρωτούσαμε το κοινό. περίμενε, έλα λίγο πιο. Έλα, Να το συζητήσουμε τώρα. βίντεο. Φωνάζουμε. περίμενε. Έλα. Κοίτα τώρα για να δεις. Κοίτα για να δεις. Ξάδερφός μου, έτσι. Εννοείται. Ξάδερφός μου. Με ποιον είσαι στο challenge, με αυτόν ή με μένα. Απέχω. Όχι, πες. Γιατί και ο προηγούμενος στο πρώτο challenge θα σου πω τι απάντησε. Αλλά πες μου με ποιον είσαι από τους δύο. Και με τους δύο. Περισσότερο, ναι, πες μου έναν. Πιο πολύ με σένα προφανώς, λογικό δεν είναι ξεροφός μου είσαι. Γιατί ρε φίλε αυτό. Πάντως είναι ο μοναδικός που με υποστηρίζει. Είναι ο μοναδικός. Φαντάσου, είσαι συγγενής, είσαι αίμα του και δεν σε εμπιστεύεται. Ναι, δεν πίστευα. Δεν το πίστευα, δεν το πίστευα. Καλά ρε. Έχεις πει ότι είμαι καλύτερος στο ψάρεμα. Λοιπόν φεύγω. Τι είσαι? Καλύτερος στο ψάρεμα. Ναι. Έχει πιάσει πιο μεγάλα ψάρια σε όλη τη ζωή. Δεν έχει πιάσει ξανά τόσο μεγάλο ψάρι. Τι φέρνει τώρα, με τα αυτιά του χαμόγελο. Τράβα, πας και πιάσεις κανέναν. Έτσι δεν πιάνω, εγώ το φέρνω σε σένα. Άσε ρε μόνοι ρε, άσε ρε. Ευχαριστείς λίγο. Δύσκολα ρε. Θες να μπες. Είχε καλό... Είδες πως λύγησε. Ναι, έχει καλό χτύπημα. Δεν ξέρω, δεν χτυπάει. Μπορεί να βαρύ να αντιδράσει. Όχι, να το. Σε είπα ρε, να το. Σε είπα. Εντάξει, καλούτσου. Εσύ δεν έχεις βάλει και μικρό κομμάτι. 32, κοιτά, 32. Και αυτό καλούτσικο, μεγάλο. Καλό είναι. Ωραίο είναι ρε φίλε. Ωραία μάγκα. Πήραμε το ψάρι, πήραμε τον πόντο, αλλά επειδή είναι πολύ μικρό, αυτό θα επιστραφεί μέσα. Εντάξει, 3-3. Το καλό είναι ότι με τις κανόνες είναι σε ένα πόντο, οπότε.
Να το πιάσεις κι άλλο τώρα. Πριν τσίπεις, φοβήθηκες για λίγο. Εγώ τον ένιωσα το φόβο. Τον ένιωσες και να... Τον ένιωσα το φόβο. Ήταν η απάντησή μου, επειδή έχεις το τσάκι μπροστά σου. Εντάξει, μικρό, δεν πειράζει. Δεν βγήκε στεριά, αλλά δεν θα πω. Έτσι είσαι. Το είδες όμως. Το είδα. Εδώ ήρθε. Εδώ και ήρθε. Λοιπόν, τι θα κάνουμε. Δεν θα το μετρήσουμε. Θα μας πούνε παιδιά το chat, θα δουν το βίντεο και θα μας πούν αν πιστεύουν ότι πρέπει να το μετρήσουμε. Το καλά μου, το καλά μου. Πού είναι, ρε? Κάτω. Το καλά μου. Το καλά μου. Πού θα πάω εγώ. Πού? Δεν να μου φύγει. Κύριε μαλάκα μου, τι κάνει. Να το. Στο 90, πάλι 4-3. Πάλι 4-3, τι γίνεται ρε. Είναι σημαδιακό. 4-3. Λοιπόν, για εδώ. Μικρό είναι, το πετάμε μέσα. Και πάμε για το κλείσιμο. Μιας και ήταν τελευταίο. Λοιπόν, τέλος. Δυστυχώς πρέπει να φύγει. Αν και στην αρχή πάμε λίγο, θα το πάμε unlimited του χρόνο. Προέκυψε κάτι, πρέπει να φύγει. Φοβάται τώρα θα τον κερδίσει, γι' αυτό φεύγω. Εντάξει. 4-3. Πάλι. Συνεχίζει Δεν ξέρω πώς έγινε αυτό. 4-3 πάλι κέρδισα. Με ίδιο ακριβώς σκορ. 5 λεπτά νωρίτερα να το κλείναμε, θα ήταν 3-3. Είπες να το κλείσουμε. Είπα. Είπες να το κλείσουμε. Έκλαιγε για ένα άλλο ψάρι. Το έκλεισες. Δεν το έκλεισες. Δεν είπες να το κλείσουμε. Τέλος. Δεν είπες να το κλείσουμε, τέλος. Σου λέω, άμα πιάσει αυτό, Συνολικό σκορ 8-6. Εντάξει, ναι, αυτό το δίνω. Συνολικό σκορ 8-6. Αλλά μετά από κάθε challenge πρέπει να δούμε πάντα χέρι. Εννοείται. Δεν πιάσαμε μαζί ψάρι, δεν πειράζει. Όπως είχαμε πιάσει τη χελώνα, θα το κάνουμε όμως και αυτό. Ακριβώς. Εντάξει, φτάνει. Εντάξει, παρακαλώ, το αφήνω εσύ το αφήνω. Κάνει λίγο έτσι. Τώρα μυρίζει λίγο και το χέρι του ψαρέλα που πιάσε το δικό μου. Γιατί εσύ ψάρι δεν έπιασες. 3 ψαρούκλες έπιασα. Εντάξει. Τουλάχιστον εγώ έπιασε 4, εσύ έπιασες 3. Και δεν πιάσανε κανένα. Ποιος το, δεν ξέρουμε. Ολόπεδο. Έχουμε ακόμα τη βαρδιά. Θα φάει ο ψάρι. Θα φάει ψάρι. Δικαιούται. Εννοείται. Τραβάει βίντεο τόση ώρα κάμερα. Λοιπόν, 8-6 συνολικό σκορ. Το δεύτερο challenge κλείνει σήμερα. Το επόμενο μάλλον θα είναι καβούρια αν έχει. Αλλιώς έχουμε διάφορα. Θα τα δούμε λίγο πώς θα το πάμε με βάση προγράμματος. Όπως είπαμε, άμα έχετε και εσείς κάποιο challenge έτσι στο νου, να το γράψετε. Ίσως το κάνουμε άμα είναι καλό. Και επίσης ακόμα ψάχνουμε όνομα ακόμα για την εκπομπή. Θα το βρούμε. Λοιπόν, αυτά για την ώρα. Καλό υπόλοιπο, θα τα ξαναπούμε σύντομα. Το δεύτερο challenge ολοκληρώθηκε αυτό με επιτυχία. Ακόμα δεν έχουμε βρει όνομα, αλλά θα βρεθεί σύντομα. Το σκορ ξανά 4-3 υπέρ του Λόι. Με συνολική βαθμολογία πλέον 8-6 να βρίσκεται μπροστά ο Λόι. Να θυμάστε όμως, υπάρχουν challenge τα οποία θα μπορέσει κάποιος να ξεφύγει στη βαθμολογία και να κάνει την ανατροπή. Λοιπόν, θα τα πούμε στο επόμενο challenge.